Δύο Έλληνες πιλότοι που εργάζονται στην αεροπορική εταιρεία CAM Air του Αφγανιστάν με έδρα την Καμπούλ από θαύμα δεν έχασαν τη ζωή τους στην τρομοκρατική επίθεση των Ταλιμπάν στο ξενοδοχείο Intercontinental, κατά την οποία τουλάχιστον 43 άνθρωποι βρήκαν τραγικό θάνατο. Ο Μιχάλης Πουλικάκος και ο Βασίλης Βασιλείου, που είναι πλέον σόι και αυλαβής μετά από την περιπέτεια που έζησαν, μίλησαν στο πρώτο θέμα.gr. Προφανώς οι τρομοκράτες μπήκαν από την πόρτα της κουζίνας στο εσωτερικό χώρο του ξενοδοχείου και σκότωναν δυτικούς. Μόλις ο Βασίλης και εγώ ακούσαμε τους πυροβολισμούς, σηκωθήκαμε και τρέξαμε στα δωμάτια μας, θεωρώντας το καλύτερο για την ασφάλειά μας. Από την εκπαίδευση που μας έχουν κάνει, μας έχουν πει σε τέτοιες περιπτώσεις να κρυβόμαστε ή στο κρεβάτι ή στην μπανιέρα. Εγώ μπήκα στην μπανιέρα. Τον πρώτο και τον δεύτερο όροφο τον κάψαν ολοκληρωτικά. Ήταν κάτι τρομερό. Άκουγα παντού τους πυροβολισμούς και το σπάσιμο της πόρτας και ξανά τα ίδια. Αυτός που κυριολεκτικά είχε άγιο ήταν ο Βασίλης Βασιλείου, ο άλλος Έλληνας πιλότος, ο οποίος τόνισε πως ζει από θαύμα, αφού επί 13 ώρες ήταν παγιδευμένος στο δωμάτιό του με τους τρομοκράτες. Μάλιστα, επειδή ο Έλληνας πιλότος ήταν εξαφανισμένος για τόσες πολλές ώρες, τον θεωρούσαν νεκρό. Όπως χαρακτηριστικά περιγράφει, οι τρομοκράτες σκότωναν δυτικούς και στη συνέχεια γελούσαν. Εγώ με το που μπήκα στο δωμάτιό μου κλείδωσα. Άνοιξα την μπαλκονόπορτα, σήκωσα ένα κρεβάτι όρθιο και κρύφτηκα στο στρώμα του άλλου κρεβατιού, ενώ το είχα πρώτα κόψει με το μαχαίρι. Οι σκηνές τις οποίες έζησε ο Βασίλης Βασιλείου ήταν σοκαριστικές, καθώς γλίτωσε από τις σφαίρες των τρομοκρατών, επιβίωσε μέσα στη φωτιά, ξαναγλίτωσε από φίλια πυρά, ενώ στη συνέχεια έπαθε υποθερμία λόγω του ψύχους στους μείον 2 βαθμούς Κελσίου. Ευτυχώς το ρεύμα ήταν κομμένο. Και έτσι ήταν σκοτεινά, πυροβολήσαν το άλλο κρεβάτι με μερικές ρηπές και μετά άρχισαν να μιλάνε και να γελάνε. Έφευγαν και ξαναγυρνούσαν στο δωμάτιό μου. Στις 12 το μεσημέρι οι φίλες δυνάμεις κατάφεραν και έλεγξαν το χώρο. Όταν ο πιλότος αποκαλύφθηκε, οι άντρες της ασφάλειας έμειναν έκπληκτοι καθώς τον θεωρούσαν νεκρό.